Στο InfoHack στις 15 Δεκεμβρίου 2022 σας παρουσιάσαμε μια αποκαλυπτική έρευνα για το πώς η Ρωσία ξεπερνά τις κυρώσεις μέσω Τουρκίας και προμηθεύεται δυτικά προϊόντα υψηλής τεχνολογίας, τα οποία είναι απαραίτητα για τα οπλικά της συστήματα. Θυμηθείτε τι αναφέραμε. 9 μήνες μετά την εκκίνηση των συγκρούσεων, το δημοσιογραφικό πρακτορείο Reuters, σε συνεργασία με τον Βρετανικό Ινστιτούτο Royal United Services Institute, δημοσίευσε μια αποκαλυπτική έρευνα, την οποία υπογράφουν οι δημοσιογράφοι Steve Stecklew, David Gauthier-Villars και Maurice Taman, για το πώς η Ρωσία συνεχίζει να εισάγει δυτικά microchip, τα οποία είναι απαραίτητα για τα οπλικά της συστήματα. Μία από τις εταιρείες που δραστηριοποιούνται στον τομέα αυτό είναι και η Azul International, η οποία ιδρύθηκε τον Μάρτιο του 2022, δηλαδή λίγες ημέρες πριν το ξέσπασμα του πολέμου, όταν οι δυτικές χώρες είχαν ήδη επιβάλει σειρά κυρώσεων κατά της Ρωσίας. Μια εβδομάδα μετά την ίδρυσή της, άρχισε να προμηθεύει με ηλεκτρονικά είδη τη Μόσχα. Η εταιρεία έχει έδρα της στην Κωνσταντινούπολη και συνειδητής της είναι ο Τούρκος επιχειρηματίας Göktürk Akvaz. Σύμφωνα με παραστατικά ρωσικού τελωνείου, μέσα σε διάστημα 7 μηνών η εν λόγω εταιρεία εξήγαγε στη Ρωσία ηλεκτρονικά ανταλλακτικά αξίας τουλάχιστον 20 εκατομμυρίων δολαρίων, μεταξύ των οποίων και μικροτσίπ αμερικανικών εταιριών. Στην έρευνα εμπλέκεται και το όνομα της γερμανικής εταιρείας Smart Impex, η οποία ασχολείται με το χονδρεμπόριο ηλεκτρονικών ειδών και πριν από την έναρξη της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία προμήθευε με δυτικά προϊόντα πελάτη της στην Μόσχα. Ο ίδιος ο Ακβάζ, μιλώντας στο Reuters από το γραφείο του κοντά στην κολονία της Γερμανίας, αποκάλυψε το κόλπο, το οποίο χαρακτήρισε εμπορικό μυστικό. Ανέφερε ότι η Smart Impex είχε σταματήσει τις εξαγωγές στη Ρωσία λόγω των εμπορικών περιορισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά συνέχισε να προμηθεύει προϊόντα στην Τουρκία. Έτσι η Ρωσία κατάφερνε να αγοράζει εξαρτήματα υψηλής τεχνολογίας μέσω της γειτονικής στην Ελλάδα χώρας. Πώς? Μέσω της Azul International, η οποία είναι η πιο τρανή απόδειξη για το πώς κρατούνται ανοιχτά τα κανάλια εφοδιασμού της Ρωσίας παρά τους δυτικούς εξαγωγικούς περιορισμούς και τις απαγορεύσεις παραγωγών. Από τον Απρίλιο έως τα τέλη Οκτωβρίου εισήλθαν στη Ρωσία ηλεκτρονικά εξαρτήματα αξίας τουλάχιστον 2,6 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Παράλληλα, εξαρτήματα αξίας τουλάχιστον 777 εκατομμυρίων δολαρίων παρήχθησαν από δυτικές εταιρείες, των οποίων τα microchip βρέθηκαν στα οπλικά συστήματα που χρησιμοποιεί η Ρωσία στις επιθέσεις της στην Ουκρανία. Η έρευνα κατονομάζει τις αμερικανικές εταιρείες Intel, Texas Instruments, Analog Devices, καθώς και τον γερμανικό όμιλο Infineon. Στο βίντεο παρουσιάστηκε τοποθέτηση του Σάβα Καλεντερίδη στον τηλεοπτικό σταθμό Open, όπου λίγες ημέρες μετά το ξέσπασμα του πολέμου, ο στρατηγικός αναλυτής ανέφερε ότι η Ρωσία θα βρει τρόπο για να ξεπεράσει τις κυρώσεις μέσω Τουρκίας. Ναι, να κάνω μόνο ένα σχόλιο για το SWIFT. Ξέρετε, η Ρωσία μπορεί να βρει εύκολα έναν συνεργάτη για να ξεπεράσει, να κάνει bypass σε αυτό το κύρωση, να βρει την Τουρκία. Όπως το Ιράν βρήκε την Τουρκία έναν καλό συνεργάτη να παραβιάσει τους αμερικανικούς νόμους και να μην έχει τιμωρηθεί ακόμα για πολλές δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια, χρησιμοποιούσαν παράνομα τις τουρκικές τράπεζες για να ξεπεράσουν τις κυρώσεις των ΗΠΑ. Με τον ίδιο τρόπο να είμαστε σίγουροι, η Τουρκία και πάλι θα προσφερθεί στον Πούτιν, θα του κάνει τη βρώμικη δουλειά και η Ευρώπη και οι ΗΠΑ και πάλι θα κάνουν τα στραβά μάτια, όπως κάνουν τα στραβά μάτια για ανάλογες ενέργειες της Τουρκίας στη Συρία, στην Κύπρο και όπου αλλού. Στην εκπομπή στις 21 Δεκεμβρίου 2022, ο επικεφαλής του infognomonpolitics.gr επανήλθε στο ζήτημα, αναλύοντας την τουρκική παρακαμπτήριο των Ρώσων. Ευτυχώς που υπάρχουν κάποιοι στην Τουρκία, ξέρετε, και όταν έγινε αυτός ο Νουρετίν, θα τα πούμε κάποια στιγμή αυτά. Ο Νουρετίν ήταν ένας στενός συνεργάτης του Μουσταφά Κεμάλ. Όταν ο Μουσταφά Κεμάλ βγήκε το 1919 το Μάη στη Σαμσούντα και είδε τον Τοπάν Οσμάν εκεί, έναν αρχισφαγέα, και είδε ότι το ανέφεραν ότι υπάρχουν 35.000 Έλληνες ένοπλοι στα βουνά για να προστατέψουν τους εαυτούς τους από τις σφαγές, τότε δημιούργησε μια στρατιά αποκλειστικά για να ολοκληρώσει τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου που είχαν αρχίσει οι Νεότουρκοι.
Αυτός ο Νουρετίν λοιπόν, όταν διέπραξε τα εγκλήματά του, βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι στην τουρκική εθνοσυνέλευση που είχε πάει στην Άγκυρα και άσκησαν δίωξη, ζήτησαν την άσκηση δίωξης. Τον έφεραν λοιπόν από τη στρατιά, από διοικητή στρατιά στην Άγκυρα, δικάστηκε για εγκλήματα πολέμου εναντίον των Ελλήνων, εναντίον αθώων ανθρώπων, και με παρέμβαση του Μουσταφά Κεμάλ σώθηκε. Κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι μετά ο Μουσταφά Κεμάλ, ξέρετε τι έκανε? Τον έστειλε στη Σμύρνη, αυτός έκαψε τη Σμύρνη, πολιτικό και στρατιωτικό διοικητή της Σμύρνης, αυτός οδήγησε, παρέδωσε στα πλήθη τον Χρυσόστομο Σμύρνης και ακόμα και σήμερα δεν ξέρουμε σε πόσα κομμάτια διαμέρισαν το κορμί του και πού βρίσκεται το κορμί του μέχρι σήμερα. Κάποιοι άνθρωποι λοιπόν τότε στην Εθνοσυνέλευση τον κατηγόρησαν και τον έστησαν στον τοίχο του Νουρετίν. Και τώρα κάποιοι στην ουσία την Τουρκία, κάποιοι βουλευτές της αντιπολίτευσης, στον τοίχο για το ρόλο που παίζει στην παράκαμψη του εμπάργου που έχει επιβληθεί από τον ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση στη Ρωσία. Για προσέξτε. Στο πλαίσιο ενός τεράστιου κύματος δυτικών κυρώσεων στη Ρωσία, η Μόσχα άλλαξε τις χερσαίες μεταφορές μέσω Τουρκίας για να παρακάμψει τους περιορισμούς σύμφωνα με έρευνα πάνω στα σχετικά δεδομένα. Αριθμούς λέμε τώρα, για να δείτε απόδειξη ότι η Ρωσία παρακάμπτει τις κυρώσεις μέσω Τουρκίας. Ο αριθμός των ρωσικών φορτηγών που μετέφεραν εμπορεύματα στη Ρωσία είχε αυξηθεί από την Τουρκία από 10.000 σε 10.956 φέτος 30 Νοεμβρίου. Σε αντίθεση με 2 έως 3.000 φορτηγά που περνούσαν τα προηγούμενα χρόνια. Την ίδια περίοδο 18.804 τουρκικά φορτηγά έκαναν ταξίδια στη Ρωσία μεταφέροντας διάφορα εξαγόμενα εμπορεύματα. Τα εισαγόμενα εμπορεύματα που μετέφεραν τουρκικά φορτηγά από τη Ρωσία ήταν 13.648. Ο αριθμός των φορτηγών σε αυτή τη διαδρομή πέρσι ήταν 7.000. Δηλαδή διπλασιάστηκε. Η αύξηση του αριθμού των ρωσικών και τουρκικών φορτηγών που μετέφεραν εμπορεύματα από και προς τη Ρωσία ήρθε μετά από ένα πρωτόκολλο που υπογράφηκε μεταξύ επίσημων τουρκικών και ρωσικών αντιπροσωπιών, προσέξτε, 16 Μαΐου του 2022, δηλαδή 3 μήνες μετά την εισβολή. 2 μήνες. Η συνάντηση που πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο της Μεικτής Επιτροπής είδε μια απότομη αλλαγή στη θέση της Ρωσίας σχετικά με τις μέγιστες ποσοστώσεις διέλευσης που χορηγούνται στους Τούρκους ιδιοκτήτες φορτηγών. Οι Ρώσοι εκπρόσωποι συμφώνησαν να αυξήσουν την ετήσια ποσόστοση για την τουρκική πλευρά από 8 σε 20.000 για μεταφορές που είναι για Ρωσία και από 6 σε 35.000 για μεταφορές μέσω Ρωσίας σε άλλες χώρες της Κεντρικής Ασίας. Η απότομη αλλαγή στη θέση της Ρωσίας σχετικά με τις άδειες φορτηγών είναι προάγγελος για περισσότερα, καθώς η Τουρκία επέλεξε να μην συμμετάσχει στις δυτικές κυρώσεις, παραμένοντας ο μόνος σύμμαχος του ΝΑΤΟ που δεν επιβάλλει τιμωρητικά μέτρα κατά της Ρωσίας. Η Τουρκία έχει γίνει κόμβος για Ρώσους ολιγάρχες, οι οποίοι προσπάθησαν να διατηρήσουν τον πλούτο και τα περιουσιακά του στοιχεία ανέπεφα και σταθμευμένα στην Τουρκία. Αν και τα τουρκικά εμπορικά φορτηγά αντιμετωπίζουν ετήσιο ανώτατο όριο στον αριθμό των πιστοποιητικών που λαμβάνουν για ταξίδια στη Ρωσία, δεν υπάρχει αντίστοιχο ανώτατο όριο από την Τουρκία για τα ρωσικά. Αυτό σημαίνει ότι η Ρωσία μπορεί να στέλνει όσα φορτηγά θέλει στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν θύχτηκε από την αντιπολίτευση, αρνήθηκε οι αρμόδιοι υπουργοί να δώσουν απαντήσεις, λέει τι μας λέτε εδώ, απλά να πούμε ότι η θέση της Τουρκίας για τις κυρώσεις επισημάνθηκε από τον επικεφαλής της εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ζωζέ Μπορέλ, ξέρετε, σε επιστολή του που έστειλε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, σύμφωνα με δημοσίευμα των γερμανικών μέσων ενημέρωσης στις 11 Δεκεμβρίου. Η εμβάθυνση των οικονομικών δεσμών μεταξύ Τουρκίας και Ρωσίας είναι αιτία μεγάλης ανησυχίας, είχε πει ο Μπορέλ και προειδοποίησε ότι η Τουρκία δεν πρέπει να προσφέρει στη Ρωσία λύσεις για τις κυρώσεις. Ναι, και τις έκανε της Τουρκίας τα μούτρα κρέας ο Μπορέλ. 5 μέρες αργότερα, ακούστε τι του έκανε ο Ερντογάν του Μπορέλ. Πολύ άσχημα τα σχόλιά του και είπε: ο Μπορέλ δεν μπορεί να καθορίσει και να επισημοποιήσει τις σχέσεις μας με τη Ρωσία. Να καθορίσει τις σχέσεις μας με τη Ρωσία. Δεν έχει ούτε τα προσόντα ούτε την ικανότητα να παίρνει τέτοιες αποφάσεις. Ποιος είναι αυτός που θα αξιολογήσει τους δεσμούς με τη Ρωσία όσον αφορά τις κυρώσεις? Είχαμε τώρα και κάποιες προειδοποιήσεις από την Αμερική. Νομίζω όμως ότι η Τουρκία
είναι ο μεγάλος κερδισμένος και όλα τα άλλα είναι λόγια. Άμα δεν πέσουν κυρώσεις στην Τουρκία, για να πληρώσει διπλάσιο τίμημα από όσο υποφελήθηκε, όλα τα άλλα είναι λόγια. Οι αποκαλύψεις όμως δεν σταματούν. Ο Σεργέη Λαυρόφ πριν λίγες ημέρες κάρφωσε τον Ερντογάν. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας αποκάλυψε ότι ο εμπορικός τζίρος μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας διπλασιάστηκε τους πρώτους 9 μήνες του 2022, φτάνοντας τα 45 δισεκατομμύρια δολάρια. Όπως ξέρετε, υπάρχει ένας οργανισμός συνεργασίας του Ευξήνου Πόντου, ο ΣΕΠ. Και ονομάστηκε ο ΣΕΠ γιατί κάποτε υπήρχε και στον πολιτικό κόσμο στην Ελλάδα, υπήρχαν και μορφωμένοι άνθρωποι. Γιατί το λέω αυτό? Διότι μας έχουν φλωμώσει στη Μαύρη Θάλασσα. Μαύρη Θάλασσα, την περιοχή αυτή την είπαν οι Ρώσοι, οι Τούρκοι, όταν ήρθαν από τα βάθη και είδαν τη θάλασσα που όντως είναι σκούρα, την ονόμασαν Μαύρη, και Λευκή Θάλασσα, Αγντενίζ οι Τούρκοι, ονόμασαν την Μεσόγειο. Μαύρη Θάλασσα, Καραντενίζ και Αγντενίζ, Τσέρνομόρετς την είπαν οι Ρώσοι. Εμείς όμως είχαμε προηγηθεί στην περιοχή, Άξενο Πόντο τον ονόμαζαν οι Έλληνες προτού δαμάσουν αυτή τη θάλασσα οι Έλληνες θαλασσοπόροι, και όταν άρχισαν να κτίζονται οι ελληνικές αποικίες σε αυτό το φωτοστέφανο του Ευξήνου Πόντου, μετονόμασαν τον Πόντο από άξενο, τον είπαν Εύξηνο Πόντο. Δηλαδή στην ουσία όπως το κακόδρομο βουνό το είπαν καλύδρομο, έτσι είπαν και τον άξενο Πόντο τον είπαν Εύξηνο Πόντο. Αυτό συνηθιζόταν στην αρχαία ελληνική γλώσσα. Εμείς λοιπόν θα πρέπει να λέμε όσο μπορούμε Εύξηνο Πόντο και όχι Μαύρη Θάλασσα. Σήμερα οι 9 στους 10 δημοσιολογούντες λένε Μαύρη Θάλασσα, μερικές φορές και εμάς μας ξεφεύγει, γιατί ξέρετε, όμως όταν δημιουργήθηκε αυτός ο οργανισμός, ονομάστηκε Οργανισμός Συνεργασίας του Ευξήνου Πόντου, ο ΣΕΠ, και η τράπεζα που έχει έδρα τη Θεσσαλονίκη του οργανισμού λέγεται Τράπεζα Ευξήνου Πόντου. Υπήρχε λοιπόν, έγινε διαδικτυακή συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών του Οργανισμού Οικονομικής Συνεργασίας του Ευξήνου Πόντου, ο ΣΕΠ. Σε αυτή λοιπόν έκανε μια ομιλία ο Λαυρόφ και έκανε σημαντικές επισημάνσεις. Για να δούμε τι είπε. Χαιρέτησε λοιπόν την περιοχή του Ευξήνου Πόντου ως ένα σταυροδρόμι λαών, πολιτισμών, θρησκειών και λαϊκού πολιτισμού και παραδόσεων. Σταυροδρόμι λαών, πολιτισμών, παραδόσεων και θρησκειών. Δίκιο έχει. Εκεί ήταν παρόν και ο ελληνισμός στην περιοχή του Ευξήνου Πόντου, είτε στην Δυτικό, είτε στον Ανατολικό, είτε στο Βόρειο, στην Ταυρίδα, στην Μεότιδα Λίμνη, στη συνέχεια Αζόφ, στη Μαριούπολη, στην Οδυσσό, αλλά και στην Νότια Ρωσία, στον Κάφκασο. Η σημασία της περιοχής του Ευξήνου Πόντου αυξάνεται με το σχηματισμό ενός νέου πολυπολικού κόσμου με ήδη εμφανείς θετικές τάσεις, είπε ο Λαυρόφ. Δηλαδή παρουσιάζει και τον ΟΣΕΠ και την περιοχή του Ευξήνου Πόντου σαν μια περιοχή που συναντώνται λαοί και πολιτισμοί και τάσεις. Πολυπολικός κόσμος, θέλει να αποφύγει να ελεγχθεί η θάλασσα του Ευξήνου Πόντου από το ΝΑΤΟ, διότι αυτός είναι ο στρατηγικός στόχος των Άγγλων. Να εκδιώξουν τους Ρώσους από την Κριμαία, να τους περιορίσουν σε μερικές εκατοντάδες χιλιόμετρα εκεί μεταξύ της Ανάπας και του Σότσι, και έτσι ο υπόλοιπος ο Εύξηνος Πόντος να γίνει μια νατοϊκή θάλασσα, όπως έγινε η Βαλτική θάλασσα με την Σουηδία και τη Φινλανδία σαν μέλη του ΝΑΤΟ. Για παράδειγμα, σε 9 μήνες επένεσε την Τουρκία ο Λαυρόφ και τις εμπορικές συναλλαγές μεταξύ των δύο χωρών και λέει, για παράδειγμα, σε 9 μήνες του τρέχοντος έτος ο εμπορικός τζίρος μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας διπλασιάστηκε και έφτασε τα 45 εκατομμύρια δολάρια. Την καρφώνει την Τουρκία δηλαδή. Αλλά και από την καρφώνει ποιος? Από τη Δύση. Στην Ευρώπη ασχολούνται με τις βαλίτσες και τα 50 και τα 100. Στην Αμερική χαϊδεύουν την Τουρκία για τους δικούς τους λόγους, άρα και που τα λέει, σκεφτείτε η Ελλάδα να έκανε κάτι τέτοιο. Να μην επέβαλε κυρώσεις, να διπλασίαζε τους τζίρους, σκεφτείτε τι θα γινόταν με την Ελλάδα. Επίσης είπε στους ομολόγους του το ΟΣΕΠ ότι η Μόσχα διαπραγματεύεται με την Άγκυρα και άλλους ξένους εταίρους στη δημιουργία κέντρου διανομής φυσικού αερίου στην Τουρκία.
άλλη μια αβάντα στον Ερντογάν ο Πούτιν. Πάλι στην απέξω η Ελλάδα. Με δική της ευθύνη, έτσι. Μια άλλη επικοδομητική περιφερειακή πρωτοβουλία, η Συμφωνία για τα Σιτηρά του Ευξήνου Πόντου, βοήθησε ορισμένες από τις φτωχότερες χώρες του κόσμου να αποφύγουν επιστηστική κρίση, είπε ο Λαυρόβ. Χαιρέτησε τις προτάσεις για την προσαρμογή της ατζέντας του ΟΣΕΠ στην τρέχουσα πραγματικότητα, τονίζοντας τις μεταφορές, την ενέργεια, την ψηφιοποίηση, το κλίμα και την υγεία ως τομείς προτεραιότητας. Είπε ότι η συνεργασία με άλλους διεθνείς ομίλους και φορείς θα βοηθήσει τον ΟΣΕΠ να εκπληρώσει τις δυνατότητές του, ενώ εξέφραζε την υποστήριξή του για την ιδέα μιας μεγάλης ευρασιατικής σχέσης. Αυτό προτείνουν στην Τουρκία και οι Τούρκοι στρατηγοί. Από το 2004, ο τότε Γενικός Γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας ήταν αυτός ο οποίος είπε η Τουρκία πρέπει να αφήσει τη Δύση και πρέπει να στραφεί προς την Ευρασία. Από τότε, προτού δηλαδή ο Ερντογάν κατορθώσει να ελέγξει το βαθύ κράτος. Από τότε το βαθύ κράτος, οι εθνικιστές Τούρκοι στρατηγοί έβλεπαν με μεγάλη καχυποψία τη Δύση. Λοιπόν, ο κορυφαίος επικεφαλής διπλωματίας, ρωσικής διπλωματίας, επέκρινε τις προσπάθειες της Δύσης πιθανόν να βλάψουν τη συνεργασία εντός της Ευρασιατικής Οικονομικής Ένωσης, χαρακτηρίζοντάς της μια άλλη εκδήλωση των ενεργειών της Δύσης ενάντια στα νόμιμα συμφέροντα ασφαλείας της Ρωσίας. Ο ΟΣΕΠ είπαμε ότι είναι ένας θεσμός, ένας διεθνής οργανισμός, με τα κράτη που συμμετέχουν είναι η Αλβανία, η Αρμενία, το Αζερβαϊτζάν. Τώρα η Αλβανία τι σχέση με την Ευξήνο Πόντο, έχει καμιά φορά σχέση? Η Βουλγαρία, η Γεωργία, η Ελλάδα, η Μολδαβία, τα Σκόπια, άλλο άσχετο, η Ρουμανία, η Ρωσία, η Σερβία, η Τουρκία και η Ουκρανία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν συμμετείχε ο δικός μας ο κύριος Δένδιας, δεν αναφέρεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο θέμα. Αυτά, επαναλαμβάνω, την κάρφωσε την Τουρκία, κανένας όμως στη Δύση δεν ενδιαφέρεται για το γεγονός ότι η Τουρκία είναι στην ουσία ένας διάβλος παράκαμψης των κυρώσεων. Μας δουλεύουν κανονικά όλοι. Οι Έλληνες αγρότες από το 2014 μέχρι το 2014 ερχόταν οι Ρώσοι και αγόραζαν τα κεράσια, τα μήλα, τα ροδάκινα από τα χωράφια και πλήρωναν διπλάσιες τιμές, μετρητής. Είδαν άσπρες μέρες. Από το 2014 και μετά βάλαμε εμείς εμπάργο και η Τουρκία συνέχισε να στέλνει. Και είδατε, διπλασιάστηκαν. Και θέλετε να το ξαναδούμε πόσο έφτασε? 45 δισεκατομμύρια δολάρια ο τζίρος των δύο χωρών σε 9 μήνες. Πόσες είναι οι εξαγωγές της Ελλάδας? Πόσες είναι? Δεν είναι τόσες. Δεν ξέρω αν είναι 30 δις. Συνολικά σε όλο τον κόσμο. Και αυτοί μεταξύ τους. Για να δείτε πώς η Ελλάδα αυτοκτονεί οικονομικά με τις ανοησίες αυτές με τις κυρώσεις. Και φτάνουμε ξανά στην ίδια απορία. Γιατί η Δύση δεν επιβάλλει κυρώσεις στην Τουρκία? Και πολύ περισσότερο, γιατί η Ελλάδα δεν ασκεί πιέσεις για να επιβληθούν κυρώσεις. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.